Ψάχνεις τον κόσμο που θα σε κάνει να ξεχωρίσεις? Ήρθε η ώρα να μπεις στον κόσμο των Ξεν και να το ζήσεις από κοντά. Το ολοκαίριο φυσικό μας κατάστημα σε περιμένει Μητροπόλεως 93 στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Λίγα μόνο βήματα από την καρδιά της πόλης, γεμάτο φυσικά, με λάμψη, αισθητική και τεράστια ποικιλία. Στο Ξεν θα βρεις κοσμήματα για κάθε στυλ, κάθε περίσταση και κάθε ηλικία. Χιλιάδες σχέδια σε χειροποίητα κοσμήματα, ασήμι, πέτρες και χρώματα που θα λατρέψεις. Εδώ θα βρεις τον κόσμο που σου ταιριάζει, με την εξυπηρέτηση και την καθοδήγηση που σου αξίζει. Η συσκευασία κάνει κάθε δώρο ξεχωριστό. Έλα σήμερα στη Μητροπόλεως 93 και δεις από κοντά τη συλλογή των Ξεν.